Γεια σας, σας μιλάμε από το κανάλι Πουρνάρας 01. Αντώνης εδώ, Γιώργος πίσω από την κάμερα, γράφει. Λοιπόν, ήλια μέσα από τη Sony συγκεκριμένα θα σας μιλήσουμε για κάτι πολύ hot αυτή την περίοδο, για κάτι που πολύ συζητιέται και... Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Sony PlayStation VR headset. Και πάμε για unboxing. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Πω μαλάκα Γιώργο, τρέμω Τρέμω μαλάκα. Αυτό είναι το PlayStation VR. Μαλάκα σκληρό είναι το κουτάκι του, δεν παίζεται. Μαλάκα τι γίνεται εδώ μέσα, κουτί παρακουτί της πουτάνας γίνεται. Πάμε εδώ. Τι διέα. Τροφοδοσίας. Καλώδιο τροφοδοσίας εδώ βλέπετε. Ξέρω ότι στο μπούτσο είναι αυτά. Καλώδιο, τι άλλο είναι. Δυο καλώδια. HDMI να γουστάρεις κι άλλο πάρε. Κι άλλο καλώδιο για κινητό. Για φορτιστής που προορίζεται. Τι στο μπούτσο είναι τούτο. Δεν ξέρουμε. Πάμε εδώ τι στο μπούτσο είναι. Ακουστικά, γουστάρεις, πάρε κι άλλα ακουστικά να έχεις. Εδώ. Μετασχηματιστής. Στο μπούτσο είναι εδώ. Λες και ξέρω. Και τούτο. Μαλάκα mini PlayStation, κοίτα. Εδώ λέει HDMI από το PlayStation 4, HDMI από την TV. Να, εδώ λογικά θα πρέπει να μπαίνει αυτό και η τροφοδοσία. Και μπροστά, αυτή λογικά θα πρέπει να είναι η κονσόλα που γίνεται το VR. Λοιπόν, πάμε, φύγαμε από εδώ και ήτανε fake ρε το μεσαίο το κουτί, ήτανε fake. Πάμε, demo disc με 2, 4, 8 παιχνίδια. Πρέπει να έχει πολύ γκάμα. Είναι πανάκι για το εσωτερικό του headset. Και τώρα πάμε στο απόλυτο. Με προσοχή. Αυτό είναι. Παπά! Το απόλυτο VR headset της Sony, το βλέπουμε εδώ. Είναι αρκετά ελαφρύ μπορώ να πω, καμία σχέση. Εγώ το έβλεπα σε προσπέκτους, το έβλεπα σε διάφορα άλλα πράγματα και έλεγα είναι... έχει λάστιχο που μπαίνει για να βγει. Εδώ, τι μαλακή είναι. Εδώ πατάς αυτό το κουμπί και ανοίγει ανάλογα με το μήκος του κεφαλιού σου και το ρυθμίζεις. Τώρα αυτό εδώ το κουμπί, τι να σας πω, θα το δούμε και στην πορεία. Πω φίλε, η ροδέλα εδώ από πίσω, αν μου βλέπετε, είναι σφίγγι, μόνο από τη μία κατεύθυνση πάει, σφίγγει η ροδέλα και για να έρχεται το headset πιο έτσι απάνω στο κεφάλι σου. Είναι αρκετά ελαφρύ, απάνω μου, είναι αρκετά ελαφρύ. Αυτό εδώ, το βλέπετε αυτό,
που πατώντας αυτό εδώ το κουμπί που σας έδειχνε εδώ από κάτω, ανοίγει και κλείνει μόνο το headset. Το στεφάνι στο κεφάλι μένει σταθερό. Ανοίγει και κλείνει το headset. Προφανώς αυτό υποστηρίζει αυτούς που φοράνε γυαλιά μόνο. Να διευκρινίσω ότι όλο το δέσιμο στο headset, καθώς έτσι είναι το πιο εύκολο να μπει, να είναι εσάς που δεν φοράτε γυαλιά, το βάζετε κλειστό. Για εσάς που φοράτε γυαλιά, το βάζετε ανοιχτό και μετά το ρυθμίζετε στο μήκος που θέλετε, πατώντας το κουμπί εδώ από κάτω. Εγώ που δεν φοράω γυαλιά το έχω κλειστό και για να ανοίξει τραβάτε, εφαρμόζεται, να σας το δείξω, σφίγγεται και όλο το δέσιμο, για να είναι το headset εφαρμοστό στο πρόσωπό σας, όλο το δέσιμο είναι σκαλό να γίνει εδώ στο μέτωπο εδώ, από μέσα έχει ένα μαξιλαράκι, το οποίο άμα δεν το δέσει σωστά και πέσει όλο το headset στη μύτη σου και πέσει κάτω εδώ όλο το headset, θα ακουμπήσει εδώ στη μύτη σου, στο κοκαλάκι, και προφανώς θα σε πονάει μετά. Αυτά είναι προς το παρόν. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά κιόλας. Πάμε να το συνδέσουμε και να ρίξουμε μια ματιά. Η συνδεσμολογία θα είναι, από όσο γνωρίζω, πρέπει να είναι λίγο πολύπλοκη για να έχει πάρα πολλά καλώδια. Ας ξεκινήσουμε με τα ακουστικά, να τα βγάλουμε στην άκρη, να έχουμε λιγότερα καλώδια. Λοιπόν, βλέπω απάνω στα καλώδια, για να διευκολυνθείτε, κοιτάξτε να σας δείξω, απάνω στα καλώδια, άμα δείτε, έχει αριθμούς. Εδώ έχει αριθμός 1, δηλαδή λογικά θα πρέπει να πηγαίνουν και με τη σειρά 2. 2 είναι το άλλο το τροφοδοτικό, το άλλο το καλώδιο, το HDMI είναι το 1, το 2 είναι το καλώδιο αυτό που φαίνεται σαν φορτιστής κινητού. Ωραία, αυτό λογικά θα πηγαίνει μαζί με το μετασχηματιστή, από όσο βλέπω, εκεί, έτσι, και όλο μαζί θα κάνει το καλώδιο νούμερο 3 και αυτό είναι το 4, θα δούμε, και εδώ έχει και ένα πολύ μικρό 5, άμα δείτε, απάνω στο headset. 4 και 5 λογικά θα πηγαίνουν μαζί από όσο βλέπω. Πάμε να δούμε τα πρώτα. Αυτή λογικά είναι η κονσόλα. Αυτό ανοιγοκλίνει άνετα, δεν παθαίνει τίποτα, σιρταρωτό είναι, μην αγχωθείτε, ξέρεις, το χάλασα και τέτοια. Πάμε από το 1, το 1 λογικά είναι το HDMI, άρα για να δούμε, το 2 μπαίνει σε αυτή εδώ τη μικρή τη μαλακία, εδώ δίπλα, εδώ έτσι, εδώ κουμπώνει, λογικά είναι για να, ξέρω εγώ πώς λειτουργεί, για να συνδέεται κάπως, για να συνδέεται. Πάρουμε το 3 το καλώδιο, είναι το ρεύμα, το καρφώνουμε εδώ πάνω, το ρεύμα το καρφώνουμε εδώ πάνω. Κάτσε να το βγάλουμε αυτό. Ωραία, το βγάλαμε το ρεύμα και πάω να το καρφώσω απάνω στην τηλεόραση, να δούμε. Να είμαστε πάλι λοιπόν, το συνδέσαμε το PlayStation το VR, εδώ το έχω έτοιμο, δεν ήταν τίποτα το δύσκολο. Αυτό ήταν το 4 με το 5 η ένωση, στα νούμερα που λέγαμε πριν. Λοιπόν, γενικά η κονσόλα, το μικρό το καλωδιάκι συνδέεται από μπροστά στα USB, το μικρό από πίσω έρχεται, βγαίνει μπροστά, το HDMI της τηλεόρασης έρχεται, καρφώνεται από πίσω στο HDMI TV που γράφει απάνω στη μικρή την κονσόλα για το headset, HDMI από το headset στο PlayStation φεύγει, ωραία, και από εδώ μπροστά για το headset. Λοιπόν, έχω συνδέσει εδώ και τα ακουστικά.
Εδώ να τονίσουμε να πούμε ότι απάνω στο headset, εδώ καρφώνονται τα ακουστικά, θα δείτε, να το δείξουμε. Εδώ απάνω σε αυτό βάζεις τα ακουστικά. Λέγανε ότι έχει και 3D ήχο, δεν το έχω ακούσει αυτό, θα το δούμε στην πορεία. Και εδώ πέρα πάνω εύχει. Τα δύο κάτω τα κουμπάκια είναι ο αυξομειωτής φωνής, αυξάνει και μειώνει την ένταση. Το ακριβώς από πάνω το κουμπάκι είναι το οποίο είναι το mute φωνής, δηλαδή το πατάς και δεν μπορείς να μιλήσεις. Και το από πάνω δείχνει, είναι το power του, ένα κουμπί το οποίο φαίνεται λες και είναι σαν power κουμπί. Πατάς το power και ξεκινάει και για να ανοίξει σαν headset. Θα δείτε και απάνω στη γωνία ότι είναι ο μοχλός, η μπαταρία του μοχλού και το headset ότι ενεργοποιήθηκε. Μία έκπληξη σας ετοιμάζουμε. Τώρα θα είναι ή λίγο πριν το Πάσχα ή λίγο μετά. Ανάλογα θα προσπαθήσουμε το συντομότερο να είμαστε κοντά σας με ένα έτσι ωραίο βιντεάκι. Μια καλή έκπληξη. Μην ξεχάσετε να δείτε όλο το βίντεο μέχρι το τέλος, να κάνετε like στο συγκεκριμένο βίντεο, subscribe, να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις και για να σας έρχονται περισσότερα βίντεο που θα ανεβάζουμε για να δείτε. Λοιπόν, πάμε για την εμπειρία. Δεν παίζεται. Μαλάκα, δεν είναι αυτό που βλέπω. Μαλάκα. Εν τω μεταξύ, Γιώργο, ό,τι βλέπω εγώ στην οθόνη φαίνεται και εκεί όπως κουνιέμαι. Ναι, τα πάντα όλα. Δεν μπορείς να δεν παίζεται. Δεν παίζει αυτό που βλέπω. Μαλάκα. Τι κάνει εκεί ρε. Κοίτα. Τι μάλα. Πω. Πόσο κάτω με έχουν κατεβάσει. Ρε. Αυτή η μαλακιά δεν λειτουργεί. Νομίζω ότι θα το χτυπήσεις, κάνω έτσι και νομίζω ότι θα το χτυπήσω. Όπα. Τι διάολο. Το μπουρδέλο. Το boost. Μπάλωμα είναι εδώ. Ναι, great. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Νάτο. Νάτος μαλάκα, νάτος. Να, πήγε. Όχι. Το αρχίδι. Πού είναι. Πού είναι. Ανέβασε! Τελείωνε! Γρήγορα! Νάτος! Νάτος! Πέσα πάνω! Δεν πέτουσε! Ρε! Έτσι μαλακίες και φύγε. Έλα εδώ. Αυτό πήγε. Πήρε την πόρτα. Τραβάτε ρε μαλάκες, πήρε την πόρτα. Οχ.
Με βλέπω ζωντανό να βγαίνω από εδώ μέσα. Έσου το διάλο. Ναι, εύκολο. Λίγο πιο γρήγορα. Λίγο πάμε. Έλα, βγαίνουμε. Να το, με φαγε. Αυτό ήταν. Να σας πω κάποια πράγματα τα οποία θα είναι χρήσιμα για σας, για τους νέους κατόχους που θα αγοράσουν το headset, για τους κατόχους που έχουν το PlayStation το πρώτο, το Slim αμέσως μετά και το PlayStation το Pro, το καινούργιο. Για όλα τα PlayStation κάνουν και το πρώτο και το Slim και το Pro. Εγώ έχω το πρώτο. Η μόνη διαφορά που με το Pro είναι ότι έχει λίγο καλύτερα γραφικά σε σχέση με το Slim και με το πρώτο. Το εκμεταλλεύεται λίγο, εκμεταλλεύεται τη δύναμη του PlayStation για ακόμα για τα γραφικά πιο πολύ και για την εμπειρία, τίποτα άλλο. Και κάτι τελευταίο, η κάμερα επίσης. Εγώ έχω την καινούργια κάμερα του PlayStation 4, ορίστε να δείτε. Καινούργια κάμερα είναι η στρογγυλή που έχει βγει. Καμία διαφορά με την πρώτη κάμερα του PlayStation 4. Ακριβώς οι ίδιες κάμερες είναι, δεν έχει καμία διαφορά. Από ό,τι έχω διαβάσει χαρακτηριστικά μόνο και λίγο στα χαρακτηριστικά πιο τσιμπεμένη παραπάνω, δηλαδή ότι έχει καλύτερη λίγο σε σχέση με την προηγούμενη. Και επίσης κάτι άλλο που ήθελα να τονίσω και τελευταίο, για τα παιχνίδια. Θα δείτε ορισμένα παιχνίδια αν ψάξετε να αγοράσετε όταν πάρετε το headset και όταν αγοράσετε παιχνίδια στο μέλλον. Θα δείτε επίσης ότι τα παιχνίδια ορισμένα χρησιμοποιείς το PlayStation Move ακόμα πιο πολύ την αίσθηση. Να σας πω ότι η Sony έχει βγάλει ανακοίνωση και υποστηρίζει ότι όλα τα παιχνίδια υποστηρίζουν τον DualShock 4, τον μοχλό. Οτιδήποτε παιχνίδι και αν αγοράσετε, πολεμικό είτε είναι με παιχνίδια και χρειάζεσαι τα Move, είτε χρειάζεσαι το οτιδήποτε άλλο, μπορείς να το κάνεις και μέσω του τηλεχειριστήριου. Οπότε να μην σας απασχολεί αυτό ότι αγοράσατε ένα παιχνίδι που παίζει με τα Move και πρέπει να έχεις και αυτά και με το τηλεχειριστήριο είσαι κομπλέ. Λοιπόν, ελπίζω να σας έλυσα τις απορίες. Like στο συγκεκριμένο βίντεο, subscribe στο κανάλι, ενεργοποιούμε το καμπανάκι για να μας έρθουν ειδοποιήσεις και άλλα βίντεο που θα φέρουν. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο, στην έκπληξη που σας ετοιμάζουμε. Χάρηκα που τα είπαμε. Γεια σας.